he can see the sky. Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Είναι Οκτώβρη και έχει 9. Μουσική. Τι. Τι κυπεί. Ποιο αυτό. Τι. Τι σε έκανε ο μπαμπάς. Γιατί. Τι έκανες εσύ. Ζημιά έκανες. Πού πήγες. Στο μπάνιο. Έκανες μπάνιο. Δεν έκανες μπάνιο. Τι έκανες. Ναι, έκανες μπάνιο. Κακά έκανες. Τι γράφει εδώ. Το κατεπά. Τι το κατεπά. Θα γράψεις. Τι θα γράψεις. Γράμματα. Η γιαγιά που είναι. Τι με ξέρει. Δεν είναι εδώ. Σπίτι της είναι. Τι με ξέρει. Γιαγιά. Σπίτι είναι. Ποιος είναι εδώ. Τι κάνει. Ελοκό. Φτιάχνει το πλυντήριο. Κάτω θέλει. Γιατί. Κάτσε εδώ να γράψουμε. Θα γράψουμε χαρτάκι. Φεύγεις. Γεια σου. Τι θα πούμε. Τι λένε θα πούμε. Πραγματάκια. Τι έχεις εσύ εκεί. Τι είναι αυτό. Τι. Τι είναι αυτά. Οπα. Τάτα πας. Τι τάτα. Στην πλατεία. Και τι κάνει. Μπέλα. Τι είναι αυτά. Πες το. Μπέλα. Πες μου κι άλλα πραγματάκια. Μπέλα. Τι άλλο κάνει. Μπέλα. Τι κάνει. Καλά. Καλά κάνει. Και τι πίνεις το πρωί. Καλά. Πορτοκαλάδα πίνεις. Και γάλα. Όλο. Πόσο γάλα δίνεις. Όλο. Τα γράφεις τώρα. Πού είναι γραμματάκια. Μπαμπάς. Τι κάνεις ο μπαμπάς. Τι κάνεις εκεί. Τι. Έλα ο μπαμπάς. Πού είναι αυτό. Έλα εδώ. Έλα το πλυντήριο. Έλα μπαμπά να παίξουμε. Πες του. Πες του μπαμπά σου. Δυνατά να ακούσει. Δεν ακούεις. Έλα μπαμπά. Μπαμπάς. Για τραγουδίσαι μου. Πρώτο τραγουδάκι. Να πούμε την πιπεριά. Να την πούμε μαζί. Ανέβηκα στην πιπεριά να κόψω ένα πιπέρι. Και η πιπεριά τσακίστηκε και μου κόψε το χέρι. Δώσ' το μαντιλάκι σου, το χτίσω και ντυμένο, να δέσω το χεράκι μου που είναι ματωμένο. Πες το κι εσύ. Βάλε εσύ τώρα. Μαμά. Η μαμά να το τη βάλει. Βαριέμαι, πού το άλλο. Αχ, κουνελάκι, ξύλο που θα φας, μέσα του κρέμου φέρει μονάκι. Πού πηγαίνει το κουνελάκι. Πού πηγαίνουμε εμείς, παίρνουμε το ταξί και πού πηγαίνουμε. Ναι, αλλά πού, τα παπάκια. Δεν πάμε στα παπάκια. Πού πάμε. Πάμε, πού πάμε. Τα παπάκια. Πού θα πάμε. Πού. Τεπέ. Τι τεπέ. Στην Μπέλα. Θα κάνουμε και τραμπάλα. Με τα παπάκια. Θέλω να πάμε στα παπάκια. Τα απόγευμα θα πάμε με τον παπά,
Θα πάμε με τη μηχανή. Με τι θα πάμε? Με τον μπαμπά. Και του πού θα πάμε? Α, μην το πειράζει αυτό. Αυτό μην το πειράζει. Γράφουμε το γράφουμε τον Ορέστη εκεί πέρα. Σήμερα? Να βάλουμε κάτι θα βάλουμε. Περίμενε. Όχι εσύ, εγώ. Τι? Εσύ δεν ξέρεις, εγώ. Κάτι. Θα το σβήσουμε αυτό, να δούμε τι. Όχι, θα σου βάλω εγώ. Θα σου βάλω ένα. Εσύ εκεί όχι, θα πες. Καταφέρεις? Πάτε το τελειώσει να κάνεις. Πάτε το εδώ κοντά στο τελειώσει, δεν θα το βάλει. Πάτε το εδώ. Ρεβάστη! Τακ τακ! Κάτι έχει πάθει! Τι? Τι? Αυτό τι? Γράφει? Τι γράφει? Λαλά? Και με Ορέστη γράφει. Εσύ είσαι Ορέστη? Το άλλο να βάλουμε? Πού είναι όμως? Αυτό τι δεν περπατάει στο λίμνη της εκεί. Δεν περπατάει. Πάει πάνω στο χώμα. Έλα χελονίτσα, πες. Έλα, δυνατόν να σ' ακούσει. Ποιος την έφερε τη χελονίτσα? Η γιαγιά. Ποια η γιαγιά? Η Βαγγελιό. Πού είναι τώρα η γιαγιά? Στο σπίτι της. Πού? Εσύ να πας στο σπίτι της? Ποιος άλλος είναι εκεί στο σπίτι της? Ο παππούς? Ποιος? Ο παππούς. Και τι άλλο έχει η γιαγιά εκεί? Κοκό. Και τι άλλο? Και σκυλάκι. Τι άλλο? Κοκό. Έπεσε η χελώνα. Κάτσε ρε. Μαμά τι? Τη σήκωσε, εντάξει, να πήγε στο γονίτσι. Σου έφερε η γιαγιά εχθές? Θα πέσεις, πώς κοιτούσες? Πάνω εκεί δεν θέλει, βγαίνει μόνη. Δεν θέλει να είσαι εκεί αγάπη μου. Μόνη της βγήκε. Μόνη της βγήκε. Δεν θέλει μέσα. Αυτό δεν θέλει. Αυτό δεν θέλει, ναι. Δεν θέλει. Σιγά, θα πέσεις. Τι? Αντίγεια σου. Τι σου? Μάμα θες? Θα το σου βάλω στο κρεβάτι που πάει να κοιμηθεί? Όχι, θα το στο κρεβάτι. Εγώ δεν έχει, αφού ζεις στην αγκαλίτσα μου. Θα τα πεις και το κοσμάκι. Τι είσαι, άρρωστος είσαι? Και τι μέρα είναι σήμερα? Παρασκευή? Θα έβγαλε ένα μπαμπά σε όλους του κόσμου? Και πόσες έχουμε, ξέρεις? Πόσες έχει ο μήνας? 20? Πόσες? 7 έχει? Όλες 7 έχει? Έχει 1. Πώς μετράς εσύ? 2. 7 μόνο? Καλά 7. Μόνο 7? Και πόσα κοντάκια έχεις? 7. Και πόσα ποδαράκια έχεις? 7. 2. Πόσα χεράκια έχεις? 7. Πόσα χεράκια? 1. Μέτρα τα χεράκια σου. Έλα να μετρήσουμε τα φυλάκια σου.
Πού τα δαχτυλάκια σου? Πούνται? Να τα... Για να τα μετά. Η μαμά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Πόσα είναι? 10. 1, 2, 3, 4, εδώ 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πες 10. 10. Τι θα παίρνει στο σχολείο που θα πηγαίνει? 10, 10. Και τι σου φέρνει η γιαγιά, είπα εσύ επιτρός? Τι σου φέρνει? Τι σου φέρνει, αγάπη μου, το βράδυ? Πατάτα? Τι σου φέρνει για πρωί? Τι? Πατάτα. Πατάτα. Και τι άλλο τρως? Κρέας, τρως κρέας? Καρότο? Αχλάδι? Αυγό? Ναι, αυγό. Μαμά. Δεν τρως αυγό? Τι τρως? Πετί? Πατάτα? Τι τρως? Πατάτα. Δυνατά? Και τι σε κάνει, μαμά? Σε αγαπάει? Εσύ την αγαπάς τη μαμά? Πόσο? Το όλο. Και η γιαγιά την αγαπάς? Το όλο σε αγαπάει εκείνη? Πόσο σε αγαπάει? Το όλο. Και πού πηγαίνουμε εμείς Βόλτα? Πού πηγαίνουμε? Στη γιαγιά πάμε? Και πού άλλο? Τα παπάκια? Πάμε? Πού πάμε? Στη γιαγιά? Και εμείς πού είναι? Πού είναι εξώδυνο? Έλα εδώ. Έλα εδώ. Είναι άρρωστος ο Μίνης, πονάει το δοντάκι του. Πήγε στο γιατρό και του έβγαλε το δοντάκι και τώρα πονάει. Είναι ξαπλωμένος το κρεβατάκι του. Τι θα μου πεις τώρα εσύ, θα μου πεις? Θα μου πεις τραγουδάκι? Για πες μου. Πογκός. Ποντικός? Πού είναι ο ποντικός? Πώς το λένε, φώναξε τον, τον ποντικό? Πογκό. Έλα, ποντικέ. Θα σπάρουμε ένα ποντικάκι αύριο με τον μπαμπά, το είπα? Θα το έχουμε σε ένα κλουβί και θα το ταΐσουμε σποράκια. Θέλεις? Θέλεις? Τι κάνεις, γιατί το βγάλεις? Το βγάζεις? Γιατί το βγάζεις το παπούτσι σου? Θα πάμε να κάνουμε μαγιά? Είναι μεσημέρι? Και η μαμά θα κάνει δουλειά? Και εσύ που θα κοιμηθείς? Στον μπαμπά? Όχι στον μαμάς? Εδώ στη μαμά? Αγκαλιά? Άλλο? Δεν μου λες? Της μαμάς το κρεβάτι, Στο δικό σου. Στο δικό σου. Στο δικό σου κρεβάτι. Δεν έχεις κρεβατάκι? Έχεις. Και ποιος έφερε για άλλο χτες? Ένα αεροπλανάκι? Ή πώς κάνει? Πετάει ή τρέχει? Τρέχει? Μπάλα έχεις? Τι έχεις? Δεν έχεις μπάλα? Έχεις. Ποδήλατο? Έχεις, να. Και έχεις και παιδάκια? Πώς τα λένε τα παιδάκια? Πώς? Το ένα το λένε κοκό. Πώς το λένε? Πώς το λένε το ένα? Το παιδάκι σου? Ναι? Κοκό. Τον αγαπάς? Τον ταΐζεις? Και κοιμόσαστε μαζί? Γαλίτσα? Και τι του βάζεις και πιπιλάει? Του βάζεις και πιπίλα? Έχεις τη δικιά του πιπίλα? Και εσύ τη δικιά σου? Ναι. Ναι. Τι ναι, μαμά? Ναι, ναι. Τώρα θα πάμε μέσα να σου βάλω την καμούλα σου. Θες να καφέκα? Τσίσα? Τσίσα θες? Εδώ να, ναι, αλλά πρώτα θα κάνεις τσίσα. Δεν θέλεις? Καλά.
Λολά. Ναι. Ναι. Τι λένε. Α, δες τι πάει στο νεράκι. Κάτσε δεν θέλω να κοντά μου βλέπουμε. Πάει στο νεράκι να πιει. Πες, πιες νεράκι Χελονίτσα. Θέλει να φύγει μωρέ καημένη. Θέλει να πάει βόλτα. Σιγά όχι καβόλτα, μας νερό στο τραπέζι αυτή. Νερό. Τι. Να πάει να πιει. Θέλει να περάσει. Θέλει να έξουμε δρόμο. Είδες. Τι κάνει. Μαμ κάνει. Αυτό το νερό. Το πίνει. Και τι άλλο κάνει. Νάνι. Εσύ κάνει μάμα. Εγώ δεν λέω μάμα. Τι άλλο θα πούμε τώρα. Τίποτα άλλο Θα ακούσουμε αυτά που γράψαμε. Εντάξει.